Υπάρχει ένα φυτό που μεγαλώνει σε τάφρους κατά μήκος των δρόμων και σε ξεχασμένες γωνιές. Για 2.500 χρόνια, ο γαλακτώδης χυμός του ανακούφιζε τον πόνο όταν τίποτα άλλο δεν μπορούσε. Χειρουργοί το μετέφεραν σε νοσοκομεία παιδείου του Αμερικανικού Εμφυλίου Πολέμου όταν τα αποθέματα μορφίνης εξαντλήθηκαν. Πολωνοί γιατροί το συνταγογραφούσαν όταν το όπιο σκότωνε περισσότερους ασθενείς από ό,τι έσωζε. Φαρμακοποιοί το πουλούσαν σε κάθε φαρμακείο σε όλη την Αμερική μέχρι το 1944. Μετά εξαφανίστηκε. Όχι επειδή απέτυχε, αλλά επειδή πέτυχε χωρίς κέρδος. Ένα παυσίπονο που δεν μπορείς να κατοχυρώσεις με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Ένα ηρεμιστικό που μεγαλώνει χωρίς άδεια. Φάρμακο που δεν ζητά συνταγή, επαναπλήρωση, επαναλαμβανόμενα έσοδα. Η φαρμακευτική βιομηχανία έκτισε μια αυτοκρατορία 80 δισεκατομμυρίων δολαρίων πάνω στην συνθετική ανακούφιση του πόνου. Και αυτό το φυτό που ανακούφιζε τον πόνο για χιλιετίες, θαύτηκε κάτω από αυτήν. Αυτή είναι η ιστορία της αγριομαρουλιάς, του παυσίπονου που σβήστηκε. Καλώς ήρθατε στα κρυμμένα φυτά. Το αρχείο ανοίγει στην αρχαία Αίγυπτο το 1550 π.Χ. Μέσα στον Πάπυρο Έμπερς, ένα από τα παλαιότερα ιατρικά έγγραφα που ανακαλύφθηκαν ποτέ, οι γραφείς κατέγραψαν ένα φυτό που αποκαλούσαν «μαρούλι των θεών». Ο γαλακτώδης χυμός του απομάκρυνε τον πόνο και έφερνε τον ύπνο. Ο Έλληνας γιατρός Διοσκουρίδης το τεκμηρίωσε το 77 μετά Χριστόν. Το αποκάλεσε λακτούκα βιρώσα, το πικρό μαρούλι. Το ίδιο το όνομα αποκαλύπτει το μυστικό του. Το λάκτα προέρχεται από τα λατινικά για γάλα. Το βιρώσα σημαίνει ισχυρό. Όταν κόβεις τον βλαστό, ο λευκός χυμός ρέει σαν δάκρυα από πληγή. Αυτό είναι το λακτουκάριουμ. Όταν στεγνώνει, σκληραίνει σε ένα καφέ ρητίνη που μοιάζει πολύ με ακατέργαστο όπιο. Οι αρχαίοι γιατροί το αποκαλούσαν όπιο μαρουλιού, λόγω αυτού που μπορούσε να κάνει. Μπορούσε να ανακουφίσει τον πόνο, να καταπραունεί τον βήχα και να φέρει τον ύπνο. Όλα αυτά χωρίς τις αλυσίδες εξάρτησης. Το ίδιο το φυτό στέκεται ψηλό και αδύναμο 2 μέτρα ύψος, στεφανωμένο με μικρά κίτρινα άνθη. Η πράσινη βλαστή είναι μερικές φορές στικτή μόβ. Τα φύλλα είναι οδοντοτά με αγκάθια που τρέχουν κατά μήκος της κεντρικής φλέβας. Κάθε τμήμα περιέχει το φάρμακο, αλλά ο χυμός κρατά τη δύναμη. Οι Ρωμαίοι το χρησιμοποιούσαν για να αντιμετωπίσουν τα πάντα, από αϊπνία έως τραύματα πεδίου μάχης. Για αιώνες ήταν απλώς κατανοητό. Ο πόνος υπήρχε και αυτό το φυτό που μεγάλωνε άγρια σε όλη την Ευρώπη και την Ασία απαντούσε σε αυτόν. Μέχρι το 1799 το λακτουκάριουμ έφτασε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι γιατροί το συνταγογραφούσαν. Οι φαρμακοποιοί το πουλούσαν σε βάματα και παστίλες. Καθόταν στα ράφια δίπλα στο λάουντανομ και τη μορφίνη ως ένα ακόμη εργαλείο κατά του πόνου. Μετά, το 1861, όλα άλλαξαν. Ξέσπασε ο Αμερικανικός Εμφύλιος Πόλεμος. Μέσα σε μήνες, οι ιατρικές προμήθειες του στρατού της Ένωσης αντιμετώπισαν καταστροφή. Η Ένωση μόνη χορήγησε σχεδόν 10 εκατομμύρια χάπια οπίου στους στρατιώτες της, συν 2,8 εκατομμύρια ουγγές, σκόνες και βάματα οπίου. Αλλά οι συνομοσπονδιακές δυνάμεις δεν είχαν σχεδόν τίποτα. Ο αποκλεισμός της Ένωσης έπνιξε τις νότιες γραμμές εφοδιασμού. Μέχρι το 1862, τα νοσοκομεία παιδείου των συνομοσπονδιακών έμειναν εντελώς χωρίς μορφίνη. Χειρουργοί ακροτηρίαζαν άκρα χωρίς αναισθησία. Στρατιώτες πέθαιναν ουρλιάζοντας. Απεγνωσμένοι γιατροί στράφηκαν σε αυτό που μεγάλωνε ελεύθερα. Η αγριομαρουλιά ευδοκιμούσε κατά μήκος των δρόμων και των όχθεων ποταμών σε όλο τον νότο. Οι συνομοσπονδιακοί χειρουργοί τη συγκόμιζαν οι ίδιοι, κόβοντας βλαστούς, συλλέγοντας το γαλακτώδη χυμό και στεγνώνοντάς τον σε καφέ ρητίνη. Λειτουργήσε. Όχι τόσο ισχυρό όσο η μορφίνη, αλλά αμβλύνε το αφόρητο. Επέτρεψε χειρουργικές επεμβάσεις. Έδωσε στους ετοιμοθάνατους άνδρες αρκετή ηρεμία για να κλείσουν τα μάτια τους. Το ιατρικό προσωπικό το τεκμηρίωσε σε εκθέσεις παιδείου. Ένας συνομοσπονδιακός χειρουργός έγραψε ότι η αγριομαρουλιά κράτησε περισσότερους στρατιώτες στη ζωή από οποιοδήποτε άλλο υποκατάστατο που βρήκαν. Ο Βορράς παρακολούθησε. Όταν ο πόλεμος τελείωσε το 1865, Αμερικανοί γιατροί είχαν μάθει κάτι κρίσιμο. Η εξάρτηση από το όπιο κατέστρεφε χιλιάδες βετεράνους. Η υποδερμική βελόνα εισήχθη το 1856 και χρησιμοποιήθηκε ευρέως τη δεκαετία του 1870 και είχε δημιουργήσει μια επιδημία. Μέχρι το 1895
Ένας στους 200 Αμερικανούς ήταν εθισμένος στα οπιοειδή, αλλά η αγριομαρουλιά δεν έδειξε τέτοια κατάρα. Τη δεκαετία του 1870, Πολωνοί γιατροί άρχισαν μεθοδικές μελέτες. Είχαν πρόσβαση τόσο στο όπιο όσο και στην αγριομαρουλιά. Τα δοκίμασαν δίπλα-δίπλα σε ασθενείς που υπέφεραν από χρόνιο πόνο, βήχα και αϊπνία. Τα αποτελέσματα που δημοσιεύτηκαν σε πολλά πολωνικά ιατρικά περιοδικά του 19ου αιώνα ήταν αξιοσημείωτα. Ένας γιατρός έγραψε ότι η δράση του λακτουκάριουμ ήταν ασθενέστερη από αυτή του οποίου, αλλά χωρίς τις παρενέργειες. Η ιατρική πρακτική έδειξε ότι σε μερικές περιπτώσεις το λακτουκάριουμ παρήγαγε καλύτερα θεραπευτικά αποτελέσματα από το όπιο. Καμία εξάρτηση, καμία αναπνευστική καταστολή, καμία εφορία που υποδούλωνε τους ασθενείς στη βελόνα. Μέχρι το 1898, η Αμερικανική Φαρμακοποιία, ο επίσημος κατάλογος εγκεκριμένων φαρμάκων, ανέφερε την αγριομαρουλιά μαζί με τη μορφίνη και την ασπιρίνη. Ήταν τυποποιημένη, δοκιμασμένη, επίσημη. Το 1911, ο Βρετανικός Φαρμακευτικός Κώδικας την πρόσθεσε για χρήση σε παστίλες, βάματα και σιρόπια ως ηρεμιστικό για ερεθιστικό βήχα ή ως ήπιο υπνοτικό για αϊπνία. Ο κατάλογος φαρμακευτικών φυτών της Merck το 1917 την αποκάλεσε εξαιρετικά εκτιμόμενη για να καταπαύσει τον βήχα και να καθυστερήσει την νευρική ευερεθιστότητα, ένα καλό, ασφαλές φάρμακο για την παραγωγή ύπνου που χρησιμοποιείται όταν το όπιο και άλλα ναρκωτικά είναι ανεπιθύμητα. Αυτό γράφτηκε όταν το όπιο και η κοκαίνη πολλούνταν ακόμη χωρίς συνταγή. Η αγριομαρουλιά δεν ήταν λαϊκό φάρμακο, ήταν επίσημη ιατρική. Γιατροί τη συνταγογραφούσαν. Φαρμακοποιοί την αποθήκευαν. Ασθενείς την εμπιστεύονταν. Μετά η βιομηχανία μετατοπίστηκε κάτω από αυτήν. Η δεκαετία του 1930 έως του 1960 γέννησε τη χρυσή εποχή της φαρμακευτικής. Πενικυλίνη, σουλφοναμίδες, συνθετικές βιταμίνες, αντιβιωτικά που θεράπευαν για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία φυματίωση και πνευμονία. Αλλά κάτι άλλο άλλαξε. Ολόκληρη η φιλοσοφία της ανακάλυψης φαρμάκων. Οι φαρμακευτικές εταιρείες μετατοπίστηκαν από τα φυσικά προϊόντα στη συνθετική χημεία. Νέα εργαστήρια εγκατέλειψαν τα εκχυλίσματα φυτών για μοριακά μοντέλα και κρυσταλλογραφία ακτίνων χείου. Οι χημικοί έμαθαν να κατασκευάζουν μόρια από το μηδέν. Η ασπιρίνη συντέθηκε το 1899. Τα βαρβιτουρικά εμφανίστηκαν το 1901 και τελικά η Tylenol το 1955. Το πλεονέκτημα ήταν ο έλεγχος. Ένα συνθετικό μόριο μπορούσε να κατοχυρωθεί με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, να εμπορευθεί, να τιμολογηθεί και να προστατευθεί. Κάθε μπουκάλι που πουλιόταν δημιουργούσε κέρδος για δεκαετίες. Τα φυσικά φάρμακα δεν μπορούσαν. Η αγριομαρουλιά μεγάλωνε ελεύθερα. Ο καθένας μπορούσε να τη συγκομίσει. Κανένα δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, κανένα αποκλειστικό δικαίωμα, κανένα μοντέλο επαναλαμβανόμενων εσόδων. Μέχρι τη δεκαετία του 1940 η FDA διεύρυνε την εξουσία της. Η τροπολογία ινσουλίνης του 1940 απαιτούσε όλες οι παρτίδες ινσουλίνης να δοκιμάζονται για καθαρότητα πριν από την εμπορία. Η ρύθμιση σφίχτηκε και η τυποποίηση έγινε νόμος. Η αγριομαρουλιά αντιμετώπισε ένα νέο εμπόδιο. Για να παραμείνει στη φαρμακοποιία χρειαζόταν κλινικές δοκιμές, πολυφασική δοκιμή και εκατομμύρια δολάρια σε έρευνα. Ποιος θα τη χρηματοδοτούσε? Δεν μπορείς να κατοχυρώσεις με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας ένα φυτό που μεγαλώνει άγρια. Δεν υπήρχε οικονομικό κίνητρο για να αποδείξεις αυτό που οι αιώνες ήδη ήξεραν. Το 1944 ο ερευνητής Φούλτον δημοσίευσε ένα κείμενο που αποτέλεσε θανατική ποινή. Η σύγχρονη ιατρική θεωρούσε τις υπνοτικές ιδιότητες της δυσιδαιμονία και τη θεραπευτική της δράση αμφίβολη ή μηδαμινή. Ας μην μετράμε ότι ανακούφιζε τον πόνο για 2.500 χρόνια. Ας μην μετράμε ότι οι χειρουργοί του εμφυλίου πολέμου τη χρησιμοποίησαν όταν εξαντλήθηκε η μορφίνη. Ας μην μετράμε ότι οι Πολωνοί γιατροί τεκμηρίωσαν την ασφάλειά της. Η μελέτη ισχυρίστηκε ότι τα εμπορικά σκευάσματα λακτουκάριουμ ήταν χωρίς αποτέλεσμα. Μεταγενέστερη έρευνα αποκάλυψε τον λόγο. Οι δραστικές ενώσεις λακτουσίν και λακτοκοπίκριν είναι ασταθείς. Αποδομούνται σε παλιά σκευάσματα. Το φρέσκο λακτουκάριουμ λειτουργούσε. Τα εμπορικά προϊόντα που ήταν σταθερά σε ράφι δεν λειτουργούσαν. Αλλά η ζημιά είχε γίνει. Η αγριομαρουλιά έπεσε από τη φαρμακοποιία. Οι γιατροί σταμάτησαν να τη συνταγογραφούν. Τα φαρμακεία σταμάτησαν να την αποθηκεύουν. Μια γενιά γιατρών που εκπαιδεύτηκαν μετά το 1950 δεν έμαθε ποτέ ότι υπήρχε.
Αυτό που αναδύθηκε στη θέση της ήταν μια αυτοκρατορία αξίας δισεκατομμυρίων. Η παγκόσμια αγορά ανακούφισης πόνου έφτασε τα $80 δισεκατομμύρια μέχρι το 2023. Τα αναλγητικά χωρίς συνταγή μόνα τους δημιουργούν $30 δισεκατομμύρια ετησίως. Η ασπιρίνη κυριαρχεί. Περίπου 60 δισεκατομμύρια ταμπλέτες ασπιρίνης καταναλώνονται παγκοσμίως κάθε χρόνο. Οι Αμερικανοί μόνοι καταπίνουν 34 δισεκατομμύρια. 1 τρισεκατομμύριο ταμπλέτες ασπιρίνης λήφθηκαν τον περασμένο αιώνα. Η μεγάλη φαρμακευτική βιομηχανία έχτισε περιουσίες σε μόρια που μπορούσε να κατοχυρώσει με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Ιβουπροφένη, ακεταμινοφένη, ναπροξένη. Το καθένα προστατευόμενο από νόμο πνευματικής ιδιοκτησίας. Το καθένα πουλιέται σε ελεγχόμενες τιμές, το καθένα απαιτεί αγορά. Ξανά και ξανά. Η ιδιοφυΐα ήταν η δημιουργία ανάγκης. Ο πόνος υπάρχει. Ο καθένας υποφέρει κάποια στιγμή. Πονοκέφαλη, αρθρίτιδα, πόνος στη μέση, αποκατάσταση μετά από χειρουργική επέμβαση. Η φαρμακευτική βιομηχανία υποσχέθηκε ανακούφιση έναντι τιμήματος. $20 για ένα μπουκάλι Advil, $15 για Tylenol. Πολλαπλασιάστε αυτό επί 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους επαναλαμβανόμενα μηνιαία. Εταιρείες όπως η Bayer, η Johnson & Johnson, η Pfizer και η GlaxoSmithKline έχτισαν αυτοκρατορίες σε αυτό το μοντέλο. Αλλά υπήρχε πάντα ένα πρόβλημα. Παρενέργειες. Μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη φάρμακα όπως η Ιβουπροφένη προκαλούν έλκη στομάχου και αιμορραγία. Η ακεταμινοφένη βλάπτει το σηκώτη σε υψηλές δόσεις. Τα οπιοειδή, τα πιο αποτελεσματικά παυσίπονα, δημιούργησαν την κρίση εξάρτησης που εξακολουθεί να σκοτώνει 100.000 Αμερικανούς ετησίως. Η αναζήτηση εναλλακτικών λύσεων οδήγησε σε έρευνα. Έλαιο CBD, κουρκουμάς, ιατρική κάναβη. Δισεκατομμύρια επενδύθηκαν στην έβρεση μη εθιστικής ανακούφισης του πόνου. Ωστόσο, η αγριομαρουλιά, αποδεδειγμένα μη εθιστική για 2.500 χρόνια, παρέμεινε ξεχασμένη. Τότε, τη δεκαετία του 1970, συνέβη κάτι απροσδόκητο. Η αντικουλτούρα την ανακάλυψε. Νέοι άνθρωποι που αναζητούσαν νόμιμες εναλλακτικές λύσεις σε ελεγχόμενες ουσίες βρήκαν αναφορές σε παλιά βοτανολογικά βιβλία. Παρασκεύαζαν τσάγια, κάπνιζαν από ξηραμένα φύλλα. Ήταν αδύναμο σε σύγκριση με τη μαριχουάνα, αλλά ήταν νόμιμο. Η FDA δεν το είχε ποτέ ταξινομήσει. Αυτό έφερε προσοχή, όχι από γιατρούς, αλλά από ερευνητές. Το 2005, επιστήμονες στο Πανεπιστήμιο της Αριζόνα δοκίμασαν λάκτουσιν και λακτοκόπικριν, τις δραστικές ενώσεις σε ποντίκια. Σε δόσεις 30 χιλιοστόγραμμα ανά κιλό, παρήγαγαν ανακούφιση πόνου συγκρίσιμη με την Ιβουπροφένη. Μια μελέτη του 2020 επιβεβαίωσε τον μηχανισμό. Η λάκτουσιν λειτουργεί ως αγωνιστής υποδοχέα αδενοσύνης. Καταπράουνει τα νευρικά σήματα χωρίς να ενεργοποιεί τους οπιοειδείς υποδοχής. Καμία οδός εξάρτησης, καμία αναπνευστική καταστολή. Οι ενώσεις αναστέλουν επίσης την ακετυλοχολινεστεράση, τον ίδιο στόχο με ορισμένα φάρμακα για την νόσο Αλσχάιμερ. Η αγριομαρουλιά δεν μόνο αμβλύνει τον πόνο, μπορεί να προστατεύει τη γνωστική λειτουργία. Σήμερα μπορείτε να αγοράσετε βάματα αγριομαρουλιάς online, αποξηραμένα φύλλα σε καταστήματα υγείας και κάψουλες που εμπορεύονται ως φυσικό βοήθημα ύπνου. Οι τιμές κυμαίνονται από $15 έως $30 ανά μπουκάλι. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Η ποιότητα ποικίλει έντονα. Δεν υπάρχει εποπτεία, FDA και καμία τυποποίηση. Ορισμένα προϊόντα περιέχουν μόλις λίγο λακτουκάριουμ. Άλλα είναι εντελώς λανθασμένα με αγκαθωτό μαρούλι που πωλείται ως αγριομαρουλιά, αν και οι ενώσεις διαφέρουν. Το φρέσκο λακτουκάριουμ λειτουργεί όταν συγκομίζεται σωστά και χρησιμοποιείται σωστά. Αλλά η γνώση του πώς να το εξαγάγεις, να το στεγνώσεις και να το δοσολογήσεις χάθηκε όταν πέθανε η τελευταία γενιά φαρμακοποιών που το αποθήκευαν. Η φαρμακευτική βιομηχανία δεν επιδίωξε να σβήσει την αγριομαρουλιά. Έχτισε ένα σύστημα όπου δεν μπορούσε να ανταγωνιστεί. Τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας ευνοούν τα συνθετικά μόρια. Οι κλινικές δοκιμές κοστίζουν $1.000.000. Η έγκριση FDA απαιτεί εταιρική χρηματοδότηση. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Ένα παυσίπονο που χρησιμοποιήθηκε για 2.500 χρόνια εξαφανίστηκε. Όχι επειδή απέτυχε, αλλά επειδή πέτυχε χωρίς να δημιουργεί έσοδα. 25 εκατομμύρια Αμερικανοί υποφέρουν από χρόνιο πόνο. Το 20% των ενηλίκων παγκοσμίως υποφέρει από χρόνιο πόνο. Η βιομηχανία διαχείρισης πόνου προβλέπει 120 δισεκατομμύρια μέχρι το 2033
Και ένα φυτό που μεγαλώνει σε τάφρους που δεν απαιτεί συνταγή, επαναπλήρωση, δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, κέρδος, κάθεται ξεχασμένο. Η αγριομαρουλιά δεν έφυγε ποτέ. Εξακολουθεί να μεγαλώνει κατά μήκος των δρόμων από την Καλιφόρνια έως τη Μασαχουσέτη, στις όχθες ποταμών σε όλη την Ευρώπη και σε χέρσα εδάφη στο Ιράν, την Αυστρία, τη Γαλλία, τη Γερμανία και τη Σκωτία. Μπορείτε να την αναγνωρίσετε αν ξέρετε τι να ψάξετε. Ένας ψηλός βλαστός, μερικές φορές στικτός μοβ, οδοντοτά φύλλα με αγκάθια κατά μήκος της κεντρικής φλέβας και μικρά κίτρινα άνθη. Κόψτε το βλαστό και ο λευκός χυμός ρέει. Η μέθοδος συγκομιδής είναι απλή. Κόψτε τους βλαστούς στα τέλη του καλοκαιριού, όταν ο χυμός τρέχει πυκνός. Συλλέξτε το λάτεξ σε πιάτα ή απευθείας σε ινόπνευμα. Στεγνώστε το σε καφέ ρητίνη ή διατηρήστε το σε βάμα. Η φρέσκια εξαγωγή λειτουργεί καλύτερα επειδή οι ενώσεις αποδομούνται σε παλιά εμπορικά προϊόντα. Βοτανολόγοι εξακολουθούν να τη διδάσκουν. Τροφοσυλλέκτες εξακολουθούν να τη συγκομίζουν. Μικρές εταιρείες εξακολουθούν να την πουλούν. Η FDA δεν την έχει ποτέ ταξινομήσει. Παραμένει νόμιμο να την καλλιεργείς, να την κατέχεις και να τη χρησιμοποιείς. Αυτό είναι αυτό που προσπάθησαν να θάψουν. Όχι απλώς ένα φυτό, αλλά η ιδέα ότι η ανακούφιση μπορεί να μεγαλώσει ελεύθερα, ότι η ιατρική δεν απαιτεί εταιρείες και ότι η γνώση μπορεί να περάσει από χέρι σε χέρι, χωρίς κίνητρο κέρδους. Το φυτό περιμένει σε τάφρους, κατά μήκος δρόμων, σε ξεχασμένες γωνιές, όπου κανείς δεν σκέφτεται να κοιτάξει. Δεν χρειάζεται έγκριση. Δεν χρειάζεται μάρκετινγκ. Απλώς μεγαλώνει. Περιμένει, χέρια πρόθυμα, να κόψουν το βλαστό και να μαζέψουν το γάλα. Περιμένει η γνώση να ρέει ξανά. Εάν αυτό το θησαυροφυλάκιο άνοιξε κάτι για εσάς, εγγραφείτε στα κρυμμένα φυτά και πατήστε το κουδούνι. Κάθε like και κάθε κοινοποίηση βοηθά να διατηρηθεί αυτή η ξεχασμένη σοφία. Το επόμενο θησαυροφυλάκιο ανοίγει σύντομα